Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ginger house. Το θέμα είναι, έχουμε μόνο 10 λεπτά για να το τελειώσουμε. Θα τελειώσουμε, δεν θα το τελειώσουμε. Σημασία έχει να περάσουμε καλά. Ναι. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Τι έχουμε εδώ? Wow, αντισυλλοπάτια. Σελεζάκια. Είμαστε τι. Αυτό πρέπει να είναι τείχος. Ναι, αλήθεια. Όχι. Όχι. Πώς είναι το σπιτάκι? Α, αυτό. Δεν ξέρω τι να. Να το κάτω μέρος. Να το κάτω μέρος. Αυτό είναι το ταβάνι. Όχι, δεν είναι το ταβάνι. Δεν ξέρουμε πώς φαίνεται. Κάτσε. Okay. Αυτό είναι το δεντράκι, όπως βλέπουμε. Έτσι. Α, μπράβο. Κόλλα. Κόλλα. Μπράβο. Πόσα δευτερόλεπτα έχουμε? 9. Ήδη περάσαν 2 λεπτά νομίζω. Oh. Πάμε γρήγορα. Θα κολλήσει. Κράτα το. Θα πέσει. Κάτσε, βιάζεσαι. Τελευταίο πάει νομίζω το ταβάνι. Να μάλλον εδώ που κολλάει. Πάμε. Πόσα λεπτά περάσαν? 2. Κάνε πιο γρήγορα, please. Να βάλω πιο πολύ. Όχι. Θα μας τελειώσει. Ή πιο πολύ. Καλή ιδέα. Παιδιά, αυτό δεν κολλάει. Παιδί, το έχουμε ανάποδα. Γιατί... Όχι, μια χαρά είναι. Αλλά δεν βλέπω την πόρτα που είναι. Δεν με νοιάζει. Πάμε. Βάλε εδώ. Να, κοιτά. Τι είναι αυτό? Η πλάγια. Έχει και πλαγιά. Ναι, κοιτά. Αλήθεια, έχει τώρα. Κράτα να κολλήσει. Ας τα πλαγιά. Αλλά θα μπουν κλέφτες έτσι. Όχι! Άντε πάλι την αρχή. Κράτα. Αφού σου είπα θέλει το πλάγια τοίχο. Κάνει έτσι. Wow. Θέλει το πλάγια. Πού είναι? Δεν ξέρω πού πάει. Τι κάνει? Αυτό πάει. Αυτό είναι... Έχουμε ακόμα 7 λεπτά. Είσαι σίγουρη? Ναι. Όχι. Τελειώνει ο χρόνος μας. Το καταφέραμε! Αυτό μήπως είναι για το μπαλκόνι αυτό. Είναι για το έξω μέρος.
Αλλά τι είναι αυτό για να μην μπουν κλέφτες. Α, τέλεια. Πρέπει εμείς να φτιάξουμε την πόρτα με την κόλλα. Να φτιάξουμε πόρτα με την κόλλα. Αυτό πάει. Αυτό που πάει. Φέρε αυτά. Αυτό θα πάει κάπου εδώ για τα σίγουρα. Είσαι σίγουρη ότι πάει. Πού πάει. Πουθενά. Εγώ είμαι σίγουρος ότι πάει εδώ. Ναι, πάει εδώ. Το βρήκες. Πάμε, θα πες. Όχι. 6 δευτερόλεπτα για τα σίγουρα. Θα το κουκουτήσεις. Θα μας πέσει και θα το κάνουμε όλο από την αρχή. Α, χρειάζεται ζώντας. Θα πέσει και θα το χαλάσει. Και θα χαλάσει, αλλά δεν πειράζει. Α, και το δέντρο! Σήκωσέ το. Ποιο? Το τοίχο. Α! Έχουμε... Ξέρεις. Έχουμε. Όχι! Θέλω κι εγώ χαρτί τα χέρια. Α! Έχουμε και το δέντρο. Τα ανθρωπά. Πέφτει, παιδιά. Α, κοίτα, βλέπεις, θέλει εζώ. Θα βοηθήσεις λίγο. Γιατί? Α, ο πίσος τοίχος. Το πίσω τοίχο. Έτοιμο. Προλαβαίνουμε. Αυτό πάει εδώ πάνω. Αυτό θα το βάλουμε εδώ. Έχω μια ιδέα. Όχι! Το καταστρέφουμε. Ό,τι βγήκε, βγήκε. Ό,τι βγήκε και δεν Έπεσε. Όχι! Τελείωσε ο χρόνος. Δεν κολλάει. Δεν κολλάει. Τελείωσε ο χρόνος. Ό,τι βγήκε, βγήκε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αλλά τουλάχιστον μπορούμε να το διασκεδάσουμε. Το θέμα είναι να περνάμε καλά. Τα ζυμιζάκια δεν τα βάλαμε. Γεια σας, παιδιά. Και καλά Χριστούγεννα.